τώρα η οποία η ταινία θα Τότε να πούμε ορισμένα πράγματα με πάνω. Ο κύριος που δείχνει η κάμερα είναι ο Τάκης ο Βλάχος. Είναι ο... Όχι τέτοια, την έκοψα. Τα έγραψα στα παιδιά τα υπόπεδα και τραβιέμαι η Δευτέρα και εδώ τα λέμε έτσι αδελφικά που ήρθε η φορεία 3,5 εκατομμύρια. Και 750.000 πλήρωσα συμβολιογραφικά. Που δεν πάρω ματάκι για να τα βγάλει. Άμα είσαι και μέσα πήγαινε ούτε μία. Θα μόλις το είπα, αν θα μόλις, αλλά πρέπει να παρακαλάσω, όπως του είπα ήδη. Πάλι λίγο πάλι μια τρίπομη να ακούσει ο κόσμος. Λέω, στο βίντεο δεν έμασα. Και θα πούμε και κανένα. Κουτσίνας πρέπει. Να σου τα κάτσουμε σαν πυροδόνια. Να το κόψεις, να πάρουν τα δώρα. Τούτος τα έχεις πάρει στο χώρο και ποιος? δεν θα πάρουν καλά. Πού είναι ο κουτσίνας? Μου έχεις κάνει τα δώρα. Όχι, δεν θα θυμάστε γινόταν, ξέρεις τι όχι, γινόταν η κλήρωση. Λοιπόν, το τάδε νούμερο κηρύζει μια ψηστιέρα. Ποιος έχει το τάδε νούμερο, ξέρει κανένας. Θα έχει φύγει. Όποιος λέω τώρα ποιος θα το πάρει, θα το πάρω μήνυμα. Μάλιστα όλα αυτού που είχαν φύγει. Όλα. Πού τους φύγεις, για το δώρο. Μετά ήρθαν οι εδώ, θα πάρω το δώρο. Ποιος θα μας πει, το πρώτος να έχετε ποιος θα πει, για να ξέρω να ξεκινήσω. Όχι, δεν θα πούμε θα πούμε κοντά μας αυτά, η άκρηση και όλα αυτά. Εδώ έχουμε... Και τίποτα, Έχουμε μεγάλο συνδυάλο, τουλάχιστον και μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει. Σας αφήσαν αξέχαστες στιγμές με τα τραγούδια τους. Λυπάμαι πολύ λόγω του καιρού που δεν μπόρεσαν να έρθουν και άλλοι φίλοι. Πιστεύω ότι εσείς που μας ακούσετε δεν θα χάσετε τίποτε. Θα σας αφήσουμε κάποιες καλές αναμνήσεις. Και εσύ κανάχτη και σε καλά στάχτη, σαν γριά μαχτένει στα μαλλιά. Που τα χρόνια που ξυλιόμαστε αλάνικα και που σέρναν τα σκυλιά με τα λουκάνικα. Όμορφη Μαθήνα, πουν τα χρόνια εκείνα, πουν τα χρόνια εκείνα τα παλιά. Ο κόσμος άλλαξε, αλλάξαν οι καιροί. Θέλω όμως και τα ποτήρια στα χέρια. Πανεχαθήκανε τα όμορφα τα χρόνια. Πιο κοντά το μικρόφωνο, πιο κοντά το μικρόφωνο. Θα μιλήσουν όλοι μαζί. Όχι. Αλλά μετά το τέλος των τραγουδιών θα χειροκροτήσουμε. Μειώστε λίγο. Γεια σας. Έλα εδώ, Τάκη. Αυτός που θέλει να έρθει λίγο πολλά, έτσι. Πάρετε από τώρα θέσεις καλύτερα. Φορά το μωρό μου, φορά το πίσω μου, γιατί δεν θα το... Αλλά κόσμε και ο καιρός για μένει βιεντάτε. Θα πάρει μακινή. Ωραία. Να γωνεί εδώ.
σας έδωσε πάρα και σαν αλλιώς. Πως μονάχα η αγάπη ξανά θα σου το πω. Εγώ θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ. Βραδιές και μεσημέρια, χειμώνες, καλοκαίρια, εγώ. Κάνει και την κάμερα. Κύριε, Δώστε λίγο να πούμε καμιά κουβέντα λίγο τώρα. Γεια σας παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Όχι, δεν σημαίνει το τραγούδι. Χάρη, να μην τελειώσει το τραγούδι. Να μην τελειώσει το τραγούδι, παιδί μου. Κάτω από το τραγούδι πέρασε την κουβέντα. Δεν μπορεί γιατί είναι ο ίδιος που μιλάει και μιλάει στον τραγουδάει. Να μην τελειώσει. Αγέρος το πίσω στο τέο όπως βλέπω. Σε άλλες εκπομπές ασχοληθήκαμε με πώς τραγουδάγανε εκείνα τα χρόνια, κέντρα στις γειτονιές. Σήμερα θα προτιμήσουμε, θα ήθελα να από όλους όσους είναι απόψε εδώ, να πείτε από έναν έκδοτο από παλιούς τύπους των Ιωαννίνων. Όπως θυμόμαστε όλοι, υπήρχαν σε κάθε γειτονιά, υπήρχε κάποιος τύπος που προκαλούσε ηταγένειες, όρους, φυσικά με καλό τρόπο, όχι κακό. Θυμάστε τίποτα από τα παλιά? Εκεί στη γειτονιά μου που έμενα είχαμε την περίφημη την Τσεβούλα. Ναι, θυμάμαι βέβαια. Ο τύπος αυτός, αλλά γαμπέτα, Ναι, ναι. που βρισκόταν στα Γιάννα και ήταν το πειρακτήριο όλων των γεννητών. Τους πειραζε όλους. Γιατί δεν ήθελε ποτέ να σταθεί πουθενά μόνη της χωρίς να την πειράξουν. Σε προκαλούσε δηλαδή. Και προκαλούσε όλον τον κόσμο, την περάζαμε κι εμείς και γινόταν το σώσι. Γαμπέτας υπαριθμών 2. Ναι. Πρώτος ήταν ο Γαμπέτας, αλλά η Τσιβούλα στη γειτονιά μας κάτω εκεί, στη Παραλίμνη, είχαμε την Τσιβούλα. Μετά ένα άλλο περιστατικό με την ορχήστρα τώρα φυσικά, το 1956-1957, στο Παλάδιο, στο κέντρο Παλάδιο, στην ταβέρνα μάλλον, που ήμουν εγώ μόνο τα παιδιά που βρισκόμαστε εδώ, τον Πάνο, τον Εργάτη, τον Βασίλη, τον Γάκη, τον Τάσιο, τον Λευτέρη, όλη η κομπανιά. Το συγχωρημένο τον Τάκη τον Βερτόλου, και όταν ήρθαμε σε τσεκίρ κέφι που λέγαμε, εμείς οι παλιοί, μας πιάσαν τα ξημερώματα, αλλά και η παρέα που ήταν τότε μέσα, ήταν τέτοιο το κέφι, που και οι γυναίκες ακόμα είχαν βγάλει τα παπούτσια τους και πίναμε ουίσκι όλοι με τα παπούτσια, όχι με τα ποτήρια. Βάζατε, αντί για ποτήρι βάζατε ουίσκι. Αντί για ποτήρι βάζαμε το ουίσκι στις στέρνες από τα παπούτσια και πίναμε. Τόσο ήταν το κέφι. Και τα χρόνια εκείνα εκεί δεν φαντάζομαι είναι ανεπανάκητα να γίνουν τέτοια πράγματα στη σημερινή ζωή που κάνει ιδίως η νεολαία. Αυτά φυσικά ποτέ δεν πρόκειται να κάνουν. Έτσι πάνω, θυμάσαι, είχε ένα τέλειο και εμείς βρισκόμασταν. Πάντα εκείνο και τον καιρό όλα τα γλένια που γινόταν μέχρι το πρωί γίνονταν τελικώς. Ασφαλώς, ασφαλώς. Είχε βγει ο ήλιος και τότε φεύγανε ο κόσμος και βγάλαμε συνοδεία όλες τις παρέες και θυμάμαι συγκεκριμένα την μεγάλη παρέα τότε του συγχωρημένου του Κότσου Έρωτα, του Γούλη του Μαρτίνη. Αυτή οι γλεντζέδες, οι παλιοί γενιώτες. κάνατε πρόβες πρώτα για να παίξετε εκείνο τα... Καμία πρόβα απολύτως. Αλλά... Καμία. Και αρβινοβόλα. Αυτοσχεδιασμός κάναμε. Αυτοσχεδιασμός και βγαίναμε πάνω στο πάρκο και κάναμε τα νούμερα μας σαν να είχαμε Ήταν εκείνη η διπλή σανίδα. Η διπλή σανίδα. Εσύ της έτρωγε εσύ ο Πριονάς. Ο Πριονάς της έτρωγε ο Πριονάς. Τι ωραίες εποχές ήταν. Μακαρονοφαγία, γιαουρτοφαγία, ταλέντα και έξω. Τι πράγματα δεν είναι. Ακριβώς. Σήμερα αυτά που υπάρχουν. Θα συνεχίσουμε.
Και ο Πάνος με το βιολί. Και ο Πάνος ο βιολί που δεν πρόκειται να ξαναβγάλει δυστυχώς στα Γιάννη. Η κοινωνία, το τραγούδι κτλ. Βιολί το οποίο μιλάει μέσα στην κάθε ψυχή του κάθε ανθρώπου. Θα τα ακούσουμε παρακαλώ. Λοιπόν, πάνω, μέσα στο Δεκέμβριο θα κάνουμε τα επίσημα γέννηκα του σταθμούς στα Δεκέμβριο. Εμείς ακουγόμαστε τα ελεύθερια 10.000 Ιταλιάνοι και πολύ μεγάλος κουμπός. Είναι και σημαντικότητα για να είναι μεταδότες. Όταν θα κάνουμε κινητήρα, θα κάνουμε ένα πρόγραμμα 24 και εκτός θα δούμε και από τα μεγάλα φιλικά και ένα 2ωρο από εκεί που είναι ένα καναλάκι που θα το κάνουμε ζωντανό μέσα εδώ στο στούντιο. Γιατί έχω διαβήσει πολλές μέρες πριν όπως τώρα, βάλαμε πολλές μέρες, θα γίνει ωραίο. Άμα είναι αυτό το στυλέτο, θα γίνει ο χαμός. Εκείνη θα είναι δηλαδή η οποία θα το πάρουμε και για την τηλεόραση εκείνο. Θα έχουμε τον τρυπόδι μεγάλη κάμερα και θα γίνει ο χαμός. Γιατί εκείνη την ώρα θα περνάει κόσμος πολύ εδώ. Όπως είχε γίνει φάση πρώτα εκμαστικά στο 89,2. Και le canzone sessuale donna mia la più bella è il mio cuore Paola voglio cantare queste canzoni d'amore Τόσο για τον Πάνο ακούγοντας το βιολί σου μας έφερε στην άκρη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευθέρη, όπως είπαμε, απόψε το αλλάζουμε το στυλ της εκπομπής, πρωτοτυπούμε και ετοιμάσαι εσύ για κάποιον άλλο. Εγώ θα σας πω ένα περιστατικό το οποίο έχει γίνει όταν είχα πάει στην Αθήνα το 1946 και εργαζόμουν σερβιτόρος σε ένα κατάστημα εκεί πέρα. Είχα δημιουργήσει κυκλοφιλία εκεί πέρα. Ένα βράδυ κατά τις 12 η ώρα, όπως εργαζόμουν μέσα στο κέντρο. Θα συνεχίσουμε με τον Μαρόκο, ο οποίος όμως επειδή είμαστε πολύ εδώ μέσα, τον πέρασε στο απάνω στούντιο. Θα είναι κάπως η ποιότητα λίγο χαμηλότερη, οπωσδήποτε όμως αξίζει να τον ακούσουμε. Ας τα ακούσουμε τον Πάνο. Όλο σηκωπέλα σαν τα κρίνα με κινητή ματιά της στην ταπίνα μου πήρε κάποιο βράδυ την καρδιά μου λέει και ολοκίσματα μου κάνει. Αφού λέω Βασίλη κάτσε με παραλίγο Βασίλη κάτσε να πάρω τα λεφτά αφού όπως πήγα να πάρω τα λεφτά γύρω βρίσκω τον Βασίλη μόνο είχε φύγει η ορχήστρα, είχε ξαφέρει στη γόη είχαμε δύο στρατιώτες μέσα, είχαμε πίσω τόσο εντάξει του λέτε
Πού είναι τα Χριστούγεννα. Ξέρω εδώ έρχονται και ζητάνε τα δώρα μου, λέει ο κόσμος. Κατάσπινε τα δώρα και... Γιατί κάτι... Μήπως τα δώρα. Για να κάνουμε ένα σύντημα, δεν είναι Χριστούγεννα. Ωραία, ποιο να τα πάω. Τα χειμάς όλα. Τα μας όλα. Πράγματα που θέλω και που θέλεις κι αρρωσταίνω από την ίδια συνταγή που δεν βρίσκει αυτός ο κόσμος στη ζωή μου εφαρμογή κι αρρωσταίνω από την ίδια συνταγή που δεν βρίσκει αυτός ο κόσμος στη ζωή μου εφαρμογή. Την άκουσα από εδώ, Μπορώ πέρασε το πράγμα. Θα μιλήσει ο Ιάννης ναι, έτσι είναι. Οπότε θα έρθει να ψάξουμε το πρόγραμμα. Άρε μεγάλη τέτοια οπερατέρ. Σε παρακαλώ εδώ. Μα θες και τα χρήστα μας πάνε καλούλοι. Που δεν βρίσκει αυτός ο κόσμος στη ζωή μου εφαρμογή. Ο Καπαμάς ο συγχωρημένος ήθελε να κάνει κάποιο σουαρέ, να μας συγκεντρώσει έτσι με τις κιθάρες, εμένα, τον Βασίλη, το Λάκη του Γάκη, τον Ντόλη του Γάκη, όλα τα παιδιά τότε που παίζανε κιθάρα. Και μας είχε ενοχλήσει επανειλημμένα. Από τις πολλές φορές τελικώς, εν τω μεταξύ μας είπε, θα βάλω ένα μιζέργο ρε παιδιά και εσείς τελικώς θα βάλετε το τραγούδι. Εντάξει, λέμε εμείς από τα πολλά πήγαμε τελικώς, αφού γλεντήσαμε, τα περάσαμε ωραία, καταλήξαμε κατά τις 2 η ώρα, 3 η ώρα, αν θυμάμαι καλά, το βράδυ. Σηκωθήκαμε να φύγουμε, άντε καληνύχτα, καληνύχτα. Πού πάτε ρε παιδιά, φωνάζει ο Καπαμάς. Πρέπει να δώσει τη λεφτά, λέει. Ρε πενέ, από ένα κατοστάρικο. Ήρθε ο Θωμάς. Περίμενα το Θωμά το Βλάχο. Νόμιζα δεν θα έρθει, ευτυχώς ήρθε. Δεν προσθέτει αρτικά του στο πάνω στούντιο. Θωμά, μπορεί να ξεκινήσει αμέσως γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Σε ακούμε. Πώς φεύγετε τώρα προς τα πάνω. Την Τετάρτη θα έρθει η ώρα 1. 1 η ώρα Τετάρτη, θα σε δω. Δεν κάνεις καλή δουλειά απόψε. Ναι, θα γυρίσω πάλι. Λες και είναι.